Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Νέο κουτάκι όπως βλέπετε εδώ για unboxing και μια mini παρουσίαση, διότι θα το έχω μια-δυο μέρες μόνο στα χέρια μου, οπότε θα κάνουμε μια γρήγορη παρουσίαση, θα κάνουμε αναλυτικό review, αν και η συγκεκριμένη συσκευή θα το άξιζε γιατί έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Όπως βλέπετε Stream Dock, αλλά η κανονική του ονομασία δεν τη γράφει πουθενά πάνω, το έψαξα από παντού. Είναι Stream Dock Ni 4. Είναι της εταιρείας Mirabox και όπως ίσως καταλαβαίνετε και από το κουτί, είναι ένα device εξωτερικό, το συνδέουμε με USB για να μας δώσει κάποια πλήθρα συντομεύσεων και ελέγχου την ώρα που κάνουμε content, την ώρα που κάνουμε ένα stream στο YouTube. Γενικά να έχουμε κάποια πλήθρα εύκολα και γρήγορα να τα προσαρμόσουμε στις ανάγκες μας και να μην ψάχνουμε να βρούμε το αντίστοιχο control μέσα από το software που χρησιμοποιούμε. Παραδείγματος χάρη το OBS. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε στα γρήγορα. Βλέπετε εδώ το κουτάκι, το βιλεράκι οδηγιών. Εδώ είναι η συσκευή. Δεν πιάνει μεγάλο όγκο. Και έχουμε μέσα εδώ και ένα USB καλώδι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το βγάλουμε. Ωραία προσεγμένη θα έλεγα συσκευασία και με τα κατάλληλα Frolex για να είναι προστατευμένο. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Βλέπετε, αυτό είναι, βέβαια αυτός είναι ο σωστός τρόπος να το δει κάποιος, αλλά μπορούμε να το γυρίσουμε και σε μια αλφα γωνία όπως είναι αυτή εδώ. Βλέπω ότι είναι αρκετά σκληρό, που σημαίνει ότι όταν θα πατάμε εδώ, βλέπετε, σε αυτή εδώ τη γωνία, οπότε όταν θα πατάμε τυχόν τα πλήθρα εδώ πάνω δεν έχει θέμα να υποχωρήσει η οθόνη, είναι αρκετά σταθερή η βάση. Και όπως το βλέπουμε εδώ, στο πίσω μέρος έχουμε δύο USB, το ένα είναι input για να το συνδέσουμε με τον υπολογιστή, και έχουμε και δύο USB, βλέπετε 3,1, 3,2 ταμπλέτα κλασικά, γρήγορο USB δηλαδή, το οποίο λειτουργεί και σαν hub, δηλαδή μπορούμε να το γράφει εδώ πέρα κιόλας, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, USB 3.0 τα λέει. Έχουμε ένα Type-C και δύο τα κλασικά τα USB. Εδώ είναι το input και από εδώ σου δίνει 3 output. Άρα έχουμε ένα mini hub που μπορούμε πάνω εκεί να συνδέσουμε άλλες συσκευές, πάνω χάρη μικρόφωνα, τυχόν κάποιο mouse, κάποιο extra πληκτρολόγιο, ό,τι θέλουμε. Και αυτό το λέω διότι οι βασικοί ανταγωνιστές αυτής της συσκευής είναι, όπως ξέρετε, η γνωστή Elgato. Είναι η εταιρεία που ειδικεύεται σε τέτοιες συσκευές, έχει πάρα πολλά μοντέλα. Το αντίστοιχο παρόμοιο και σαν design και σαν λειτουργίες είναι το Elgato, το Steam Deck, το Plus. Υπάρχουν και απλά, το απλό το Steam Deck που έχει 15 εικονίδια προγραμματισμένα κουμπάκια εδώ πέρα, άρα περισσότερο από αυτό, αλλά δεν έχει αυτά τα knob που βλέπετε, μπορείς να τα περιστρέψεις κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Υπάρχει το απλό που είναι με 6 μόνο πλήθρα, το μόνο που είναι φθηνότερο από το συγκεκριμένο, θα τα πούμε στο τέλος. Και αυτό που είναι ουσιαστικά ίδιο με αυτό, δηλαδή να έχει και knob εδώ πέρα με διάφορες λειτουργίες, ειδικά κάπου που θέλουμε, όπως το volume, όπως η φωτεινότητα, να έχουμε ένα περιστροφικό διακόπτη και όχι απλώς ένα κουμπάκι. Το αντίστοιχο είναι το Elgato, το Deck Plus, αλλά εκεί μιλάμε για πάνω από τη διπλή τιμή. Άρα εμείς θα του κάνουμε τώρα μία σύνδεση με τη USB, θα κατεβάσουμε και το αντίστοιχο software, να δούμε τι θα μας δείξει εδώ και τα λοιπά, και να πούμε και δύο λόγια κυρίως αν αξίζει στην τιμή του και στις λειτουργίες του σε σχέση με το γνωστό ανταγωνιστή του που είναι το Elgato. Οπότε κλείνω, πάω να τα συνδέσω και τα λέμε στο επόμενο μέρος. Επιστροφή λοιπόν, και αφού κάναμε τις συνδέσεις μας και βάλαμε και το αντίστοιχο software, εδώ να πω μια παρένθεση, το site που πρέπει να το κατεβάσεις δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο και ό,τι πιο εύκριστο. Τέλος πάντων, θα σας βάλω εγώ το link για να μην μπερδευτείτε, όσοι τυχόν πάρετε το συγκεκριμένο, να κατεβάσετε το software. Είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ customizable. Εδώ δεν έχω κάνει καμία αλλαγή, είναι όλα τα default όπως τα βλέπετε και έχει ήδη φορτωμένα διάφορα scenes. Βλέπετε ότι όλα τα εικονίδια
είναι με animation. Εδώ είμαστε στο profile για Windows Controller, δηλαδή από εδώ βλέπετε με αυτό εδώ το knob μπορώ να ρυθμίσω την ένταση του ήχου. Πρέπει να φαίνεται στην κάμερα. Από εδώ μπορώ να ανοίξω το File Manager, το Explorer, να μπορώ να διαχειριστώ τα αρχεία μου. Μάλιστα αυτό εδώ το slide βλέπετε είναι αφής και φορτώνει το επόμενο set πλήκτρων, κάνοντας έτσι αυτό το slide. Εάν μπορώ όμως να πατήσω και πάνω εδώ, και τώρα αν σας έδειχνα την οθόνη μου θα βλέπατε ότι έχει ανοίξει ο Explorer, ο File Manager, να δω τα αρχεία μου στο PC που είναι συνδεδεμένο. Το ίδιο μπορώ να το κάνω πατώντας αυτό εδώ, το κουμπί είναι και πατητό, βλέπετε αυτό το knob, πάλι εγώ που το βλέπω εδώ στο PC μου ανοίγει το αντίστοιχο, ή μπορώ να του αναθέσω αυτό το πλήκτρο πατητό να κάνει μια άλλη δουλειά. Βλέπετε εδώ πέρα στο volume μπαίνει σε κατάσταση πες μου τι θες να προγραμματίσω να κάνω. Βλέπετε λοιπόν έχουμε όλα αυτά τα πλήκτρα, όπως χάρη εδώ είναι για χειρισμό των Windows, εδώ είναι για να μπω κατευθείαν στα αγαπημένα μου sites, εδώ είναι για να έχω ένα info board όπως το λέει, βλέπετε μπορούμε να πατήσω εδώ να ξεκινήσει χρονόμετρο, το οποίο βλέπετε είναι live πάνω στο κουμπί. Δεν χρειάζεται να κοιτάξω την οθόνη μου ή κάτι άλλο, είναι όλα διαδραστικά τα κουμπιά. Εδώ πέρα μπορούμε να έχουμε ένα music console, διάφορους χειρισμούς που έχουν να κάνουν με τον ήχο. Εδώ πάμε κατευθείαν στα εργαλεία του OBS, είναι αυτό που λέγαμε αν είμαστε streamer και χειριζόμαστε OBS, να έχουμε διάφορες λειτουργίες στην άκρη των δακτύλων μας. Και διάφορα άλλα, εδώ είναι για Premiere Pro, για Photoshop, διάφορα άλλα τέτοια. Και κυρίως το πιο σημαντικό είναι όλα αυτά είναι customizable. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα δικό μας set, να είναι ρυθμισμένο στις δικές μας απαιτήσεις, στις δικές μας λειτουργίες και να το φτιάξουμε, να το προσαρμόσουμε όπως ακριβώς θέλουμε. Βλέπετε εδώ φαίνεται ότι μπορούμε να έχουμε 6 τέτοια διαφορετικά set. Άρα 10 πλήκτρα που ενδυνάμει μπορούμε να έχουμε και άλλα 2-3 από εδώ κάτω. Επί 10 έχουμε 60 plus πλήκτρα. Απλώς ομαδοποιημένα σε set των 10. Οπότε πιστεύω ότι για αυτή τη λειτουργία του, για αυτή τη χρήση είναι ό,τι καλύτερο. Απλώς πρέπει να κάτσετε λίγο να ασχοληθείτε με το software που δίνει μαζί, να το φτιάξετε, να το ρυθμίσετε στις δικές σας ανάγκες, σε αυτά που θέλετε εσείς να κάνετε με τη συγκεκριμένη κονσόλα. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ο άνθρωπος που το πήρε και μου το δάνεισε για να κάνουμε την παρουσίαση, φανταστείτε δεν το χρησιμοποιήσει καν σε OBS ή σε Creation κτλ. Θα μπει πάνω για να προγραμματιστούν κάποιες λειτουργίες για online gaming και θέλει να έχει κάποιες λειτουργίες, να μπορεί να τις έχει στην άκρη το δακτύλο του, να μπορεί να τις πιέσει, να μην χρειάζεται να ανοίγει τα μενού. Ειδικά αν μιλάμε για competitive gaming, racing, FPS κτλ. Από εκεί ξέρετε δεν μπορείς να χάνεις τον χρόνο σου να μπεις να αλλάξεις ένα μενού, να φτιάξεις μια λειτουργία. Θέλεις να τα έχεις όλα εδώ πέρα προσαρμοσμένα στις δικές σου ανάγκες και με ένα tap να πηγαίνεις κατευθείαν και να κάνεις αυτό που θέλεις. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, η συσκευή είναι πάρα πολύ καλή. Το μόνο που θα ήθελα είναι εδώ στο κάτω μέρος, έπρεπε να έχει κάποια ίσως λαστιχάκια, γιατί βλέπετε εδώ πάνω στο mousepad γλιστρά αρκετά, πρέπει να το πιάσω με τα δύο δάχτυλα για να το πατήσω, γιατί εδώ το κλικ είναι, του κάθε πλήκτου είναι αρκετά δυνατό, θέλει μια αλφα πίεση, ενώ εδώ είναι αφής. Αυτό, δεν έχω κάτι άλλο. Πολύ εξυπηρετικό το να έχεις, βλέπετε εδώ στο πίσω μέρος, USB hub, που σημαίνει μπορώ να βάλω το μικρόφωνο, το USB τυχόν που έχουμε να το βάλουμε πάνω εδώ και να χειρίζεται όλο από εδώ πέρα, να έχω ένα profile που να είναι μόνο για τον ήχο, να κάνω mute στο live streaming μου, να αυξομειώνω, το έχω δει σε βιντεάκια που μπορούν και αυξομειώνουν με τα αντίστοιχα πλήκτρα τον ήχο του παιχνιδιού, τον ήχο τον δικό μου που βγάζω προς τους ακροατές, θεατές. Τέλος πάντων, αυτό είναι το συγκεκριμένο, το Miro Box όπως λέμε, το μοντέλο Ni 4. Τώρα θα μου πει κάποιος γιατί να πάρω αυτό και όχι το Elgato, το αντίστοιχο που είναι το Stream Deck, το Plus ή το μεγάλο που έχει τα 15 πλήκτρα. Το πρώτο και βασικό είναι η τιμή.
Το Elgato έχει 200 plus το αντίστοιχο. Η μόνη διαφορά του είναι αυτό έχει 8 πλήκτρα εδώ πέρα με τα knobs από κάτω. Αυτό που έχει τα 15 πλήκτρα αλλά χωρίς τα knobs νομίζω είναι κοντά στα 300 ευρώ. Βέβαια εκεί παίρνεις ένα προϊόν που είναι πολύ διαδεδομένο, πολύ θα έλεγα πιο ευρεία στην κοινότητα των χρηστών και θα βρείτε πολλά plugins για το software που δίνει η ίδια η Elgato. Άρα μπορεί να το φτιάξετε ακόμα ίσως καλύτερα και από το συγκεκριμένο. Η τιμή όμως παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Εκεί μιλάμε για 200 με 300 ευρώ, εδώ μιλάμε για κάτω από 100. Το συγκεκριμένο είναι στα 90 ευρώ και αυτή τη στιγμή τρέχει στο Banggood σε προσφορά στα 80 ευρώ. Και θα προσπαθήσω ίσως να πάρω και κουπονάκι, αν λήξει το flash sales που είναι τώρα στα 80 ευρώ, να μπορείτε να το πάρετε στην ίδια τιμή, ίσως και ακόμα φθηνότερο. Οπότε με κριτήριο την τιμή, πιστεύω ότι είναι μακράν ό,τι καλύτερο σε value for money. Τώρα, εάν πιστεύετε ότι δεν σας ικανοποιούν αυτές οι δυνατότητες ή η παραμετροποίηση που δίνει το συγκεκριμένο, εντάξει, ίσως να πάτε στο Elgato που είναι πιο επώνυμο, πιο διαδεδομένο, αλλά εγώ πιστεύω ότι με το συγκεκριμένο οι 9 στους 10 θα κάνουν άψογα τη δουλειά τους και δεν θα χρειαστούν να ανέβουν κατηγορία κυρίως τιμής. Οπότε αυτά για το Mirabox Ni 4. Είπαμε κάτω στην περιγραφή κουπονάκι link, θα σας βάλω και το link για το software γιατί είναι λίγο δύσκολο να το βρείτε μόνοι σας. Κουπονάκι αν μπορέσω να το πάρετε στην ίδια τιμή στα 80 ευρώ, ίσως και ακόμα καλύτερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.